Σιμών. 2 μέτρα φόρα από τον Ολλανδό αρχηγό. Πέφτει σωστά ο Σιμών, ακουμπάει την μπάλα, αλλά αυτή καταλήγει στα δίχτυα. 1-0. Ο αριστεροπόδαρος Μερίνο απέναντι στον Φερμπρούχεν. Σταματάει από την άλλη πλευρά. 1-1. Ο Μράινερς με δύναμη. Δεν μπορεί ο Σιμών, αν και πέφτει ξανά σωστά. 2-1. Ο Τόρες με αρκετά μέτρα φορά. Χαλαρά, αλλά βρίσκει δίχτυα. 2-2. Ο Σίμονς από την άλλη γωνιά δίπλα στο δοκάρι. Γκαρθία και πάλι πέφτει σωστά ο Φερμπρούχεν και πάλι ακουμπάει την μπάλα και πάλι όμως έχουμε γκολ. Λάγκ και Σιμών. Ο Λάγκ με δύναμη, δοκάρι. Γιαμάλ με 3 μέτρα φόρα. Χαλαρά το πιάσε ο Φερμπρούχεν. Χαμένο κι αυτό. Ο Τέιλορ κι αυτός πηγαίνει πολύ χαλαρά στην μπάλα.